Εσείς, Χερτάβε, ήσασταν πόσο χρονών όταν βρεθήκατε στην επιχείρηση Μπαρμπαρόσα ως μέλος του γερμανικού στρατού φυσικά? Ήμουνα 18 χρονών. Μετάσχατε σε αυτές τις επιχειρήσεις εξολόθρευσης των χωριών και των πόλεων και τα λοιπά? Ναι, λέει, βεβαίως μετέσχα. Πώς αισθάνεστε για αυτά τα οποία έγιναν τότε? Τι να σας πω, τώρα με τα χρόνια που έχουν περάσει είναι τρομερό πράγμα αυτό που έγινε στον πόλεμο και τα σκέφτομαι και ανατριχιάζω. Τότε πώς αισθανόσασταν? Και έτσι ήρεμα, λέει αυτός, ένας ευγενής, σεβάσμιος παππούς. Λέει, να σας πω, ήμουνα 18 χρονών και είχα εκπαιδευτεί και μάθει ότι οι Ρώσοι δεν είναι άνθρωποι, ότι είναι αρουραίοι. Δεν είχα αίσθημα όταν σκότωνα. Και εκείνη τη στιγμή μου έκανε κλικ, διότι είπε κάτι πολύ ανθρώπινο. Θα μπορούσα κι εγώ κι εσείς, αν πας στη θέση του, όχι εδώ που είμαστε στο χολαργό το 2000, αν πας στην εποχή και σε εκπαιδεύσει μια κοινωνία για κάτι από τα παιδικά σου χρόνια, δεν είσαι σε θέση οι περισσότεροι να αντιληφθούν το μέγεθος του πράγματος.